Χαίρετε φίλες και φίλοι, αυτό είναι το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Omnia TV. Σε απειλές, τελεσίγραφα και επιστρατεύσεις καταφεύγει η κυβέρνηση για να αντιμετωπίσει το κύμα απεργιών σε όλους τους ευαίσθητους τομείς. Με αποφάσεις που δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα της κυβερνήσεως από χθες 17 Οκτωβρίου, οι οδηγοί των απορριμματοφόρων κηρύσσονται σε πολιτική επιστράτευση και επιτάσσονται από την κυβέρνηση τα απορριμματοφόρα των Δήμων. Παράλληλα, μετά από συνάντηση στο Υπουργείο Δικαιοσύνης με την παρουσία του εισαγγελέα Ιωάννη Τέντε, εκδόθηκε ανακοίνωση σύμφωνα με την οποία απαγορεύεται η απεργία με οποιαδήποτε μορφή στους δικαστικούς λειτουργούς. Ξεκινά αύριο Τετάρτη η 48ωρη πανελλαδική απεργία στον ιδιωτικό και το δημόσιο τομέα. Υπενθυμίζεται ότι την Τετάρτη απεργούν επίσης εμπορικά καταστήματα, βιοτεχνίες, αρτοποιία και περίπτερα. Τα λεωφορεία και τρόλεϊ θα πραγματοποιήσουν στάσεις εργασίας και τις δύο μέρες, από την έναρξη της βάρδιας 5 το πρωί μέχρι τις 9 το πρωί και από τις 9 το βράδυ μέχρι τη λήξη της βάρδιας. Το μετρό θα πραγματοποιεί δρομολόγια από τις 9 το πρωί, δεν θα εκτελούνται όμως δρομολόγια στο τμήμα Δουκίσης Πλακεντίας αεροδρόμιο. Στις 11 το πρωί της Τετάρτης θα πραγματοποιηθούν οι απεργιακές συγκεντρώσεις στα Προπύλαια και σε όλο το μήκος της Πατησίων, από την πλατεία Ομονίας μέχρι το πεδίο του Άρεως και θα ακολουθήσει πορεία στη Βουλή. Την 5η, δεύτερη ημέρα της 48ωρης απεργίας, θα πραγματοποιηθούν επίσης απεργιακές συγκεντρώσεις στις 11 το πρωί στα Προπύλαια και το Σύνταγμα. Στην Θεσσαλονίκη έχει προγραμματιστεί απεργιακή συγκέντρωση για τις 10 το πρωί της Τετάρτης στην Καμάρα και στο Εργατικό Κέντρο. Ξεκίνησε σήμερα το πρωί η ανταλλαγή των Παλαιστινίων πολιτικών κρατουμένων με τον Ισραηλινό στρατιώτη που κρατούνταν αιχμάλωτο στη Γάζα μετά τη συμφωνία ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς. Τόσο στο Ισραήλ όσο και στην Δυτική Όχθη και στη Λωρίδα της Γάζας γίνονται προετοιμασίες για να καλωσοριστούν οι κρατούμενοι. Στο πλαίσιο της συμφωνίας προβλέπεται να αφαιθούν ελεύθεροι σε δύο φάσεις 1027 Παλαιστίνιοι κρατούμενοι με αντάλλαγμα την απελευθέρωση του Ισραηλινού στρατιώτη Σαλίτ. Αυτό ήταν το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Omnia TV. Σας ευχαριστούμε που ήμασταν μαζί σας. Καλό σας απόγευμα.